Καλώς τον. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Σαράτης Κρεμιζάκης. Θα σας ερμηνεύσω το τραγούδι του Χατζηγιάννη, το «Σ' αγαπώ». Αυτό. Κάτι άλλο? Ωραίο γυαλί. Ευχαριστώ. Είναι ένα στυλ το οποίο υιοθετούν... Όχι, είναι ένα στυλ το οποίο υιοθετούν στη Δυτική Αμερική οι χορευτές στον δρόμο που χορεύουν τζέρκ. Ευχαριστώ. Και εμείς. Ήμουνα μικρός για τόσα ενίγματα κι όμως τα απάντησα, μωρό μου. Έκανα με σένα τόσα ανοίγματα, τώρα έχω κλειστεί στον εαυτό μου. Σου ρίξα τα δίχτυα μα δεν πιάστηκες. Ξέρεις να ξεφεύγεις από το θέμα. Ίσως έχεις δίκιο που φυλάχτηκες απ' το σ' αγαπώ και από μένα. Είναι επικίνδυνα εδώ, γι' αυτό καλύτερα που φεύγεις. Χρόνια προσπαθώ αυτό που χρόνια αποφεύγεις, κι άλλο αν μείνεις θα δεθώ. Γι' αυτό καλύτερα που φεύγεις. Το σ' αγαπώ, το σ' αγαπώ. Ευχαριστώ. Και εμείς. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας.